και το κάνουμε έτσι. Κοίτα, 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 κοίτα. Κοίτα, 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 κοίτα. Νίνα, κοίτα εδώ από κάτω. Εδώ. Κοίτα. Τώρα θα δεις που θα έρθουν όλα. Έλα, πάμε. Φαγάκι. Πολύ. Πολλά γατάκια. Κοίτα. Νύχτα, 1 ώρα. Πάμε. Έλα. Έλα, να δεις τα πιατάκια. Έλα. Μετά πάμε στο... Πάμε. Εδώ έχουμε γύρω στα 25 γατάκια. Μία από τις αποικίες, 13 αποικίες, σε άλλα είναι 35, σε άλλα 25, σε άλλα 20, σε άλλα 15, σε άλλα 10. Εδώ Μάλιστα. μαζεύονται τώρα το χειμώνα 25 γατάκια. Μάλιστα. Έλα να δεις τα πιατάκια που τους βάζω από εδώ πίσω. Οκ. Κις. Πού, κοίτα, πολλά γατάκια. Να, έλα από εδώ Νίνα, να δεις τα πιατάκια. Έλα. Κοίτα, αυτές τους έβαλα αυτό εδώ, το πιάτο το μεγάλο. Και το άλλο το κρύψα κάτω από τη βάρκα. Αυτό ήταν το χριστουγεννιάτικο το δέντρο. Και τώρα επειδή έβρεχε το κρύψα από κάτω. Πόσα είναι, 25? Εδώ μαζεύονται τώρα το χειμώνα 25. 25. Και πιο νωρίς δεν έρχονται, ξέρουν το βράδυ. Έλα. Τώρα τους βάζω 8 κονσέρβες. 8. Το καλοκαίρι 1 ή 2, γιατί επειδή ανοίγουν τα εστιατόρια μπορούν να πάνε να φάνε, να τους πετάξουν οι τουρίστες κάποιο φαγητό. Τώρα που είναι τα πάντα κλειστά, μαζεύονται όλα σε ένα σημείο. Το καλοκαίρι 15 πρέπει ας πούμε να είναι 20, αλλά τώρα μαζεύονται 25. Έλα. Έλα. Κοίτα εδώ. Τα άλλα είναι μέσα το πρώτο. Έλα. Αυτή δεν τρώει. Αυτή, Ναι, τώρα. αυτό θέλει, γιατί αυτό από κάπου πρέπει να ταΐζεται. Για φέξε με το λίγο Νίνα. Γιατί είναι και σκοτεινή. Έλα αγάπης μου, έλα. Κατέβα να φάτε.